να καλέσω την κυρία Παπαμιχαήλ για να έχουμε την πρώτη μας ομιλία, την πρώτη μας προσκεκλημένη ομιλία από τον κύριο Παρασκευόπουλο Νίκο. Καλημέρα και από μένα, αγαπητοί συνέδροι, προσκεκλημένοι μας. Σε αυτό το συνέδριο θα έχουμε 2 μέρες την ευκαιρία να ακούσουμε τους υψηλούς προσκεκλημένους μας, τους κεντρικούς ομιλητές μας, οι οποίοι είναι άνθρωποι που προέρχονται είτε από τον ακαδημαϊκό χώρο, είτε από τον χώρο της πολιτικής, όπως είναι η περίπτωση που έχουμε μαζί μας ως πρώτο κεντρικό ομιλητή, με πολλές ιδιότητες, οι οποίοι και οι οποίες ασχολούνται συστηματικά και ερευνητικά, αλλά και σε επίπεδο χάραξης και εφαρμογής πολιτικών, στα θέματα που πραγματεύεται αυτό το συνέδριο. Ξεκινάμε με τον κύριο Νίκο Παρασκευόπουλο, τον οποίο θέλουμε να ευχαριστήσουμε θερμά για τη χαρά και την τιμή να είναι ανάμεσά μας. Ο κύριος Παρασκευόπουλος μπορούμε να βεβαιώσουμε ότι δεν λέει ποτέ όχι, είναι πάντα παρόν και στηρίζει έμπρακτα όλες τις επιστημονικές και άλλες προσπάθειες. Για όσες και όσους δεν το ξέρουν, που νομίζω θα είναι πολύ λίγοι, ο κύριος Παρασκευόπουλος, εκτός από ακαδημαϊκός δάσκαλος, ομότιμος καθηγητής πλέον του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, υπήρξε και Υπουργός Δικαιοσύνης, Διαφάνειας και Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων την περίοδο 2015-2016, με σημαντικό μεταρρυθμιστικό έργο, όπως και βουλευτής το 2015-2019. Έχει πολύ μεγάλο έργο, καταλαβαίνετε, και ακαδημαϊκό, αλλά όπως είπαμε και στο πεδίο, το δύσκολο πεδίο της πολιτικής. Έχει πλούσιο νομοπαρασκευαστικό έργο σε επιτροπές στην Ελλάδα, στο Συμβούλιο της Ευρώπης και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Διατέλεσε ερετός πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου του ΚΕΘΕΑ, σήμερα μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Ινστιτούτου Νεοελληνικών Σπουδών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Κύριε Παρασκευόπουλε, σας ευχαριστούμε πολύ για τη σημερινή σας παρουσία. Έχετε ένα εξαιρετικό, προκλητικό, επώδυνο στην απάντησή του θέμα κεντρικής ομιλίας: βία κατά ανηλίκων, ενδιαφέρον για τις ποινές, αδιαφορία για την πρόληψη. Ο λόγος σε εσάς. Καλησπέρα σας σε όλες και όλους. Ευχαριστώ πάρα πολύ τους οργανωτές για την πρόσκλησή τους σε αυτό το συνέδριο, το οποίο είναι πολύ σημαντικό και από την άποψη των συμμετοχών, αλλά οπωσδήποτε και από την άποψη του ενδιαφέροντος του θέματος. Ευχαριστώ ιδιαίτερα τη συνάδελφο την κυρία Σκλάβου, η ευγένεια της οποίας για τη φροντίδα και της πρόσκλησης και η ευγένεια της οποίας μου ήταν σαφής ακόμη και από τα γραπτά της κείμενα. Το θέμα βέβαια, ενδιαφέρον για τις ποινές, αδιαφορία για την πρόληψη, εμφανίζεται να είναι κάπως μανιχαϊστικό. Από εδώ η καλή πλευρά, από εκεί η πλευρά η οποία είναι αναποτελεσματική. Θα προσπαθήσω λίγο να το δω αναλυτικότερα και πιο προσεκτικά. Νομίζω ότι κάτι που πρέπει να προσέξουμε αναφερόμενοι στο θέμα της κακοποίησης και της επιθετικότητας των νέων είναι ότι αυτή η επιθετικότητα δεν είναι γνωστό σε ποιο βαθμό μπορεί να συσχετιστεί με βιολογικούς παράγοντες. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, εάν στο μέτρο που θεμελιώνεται και σε κοινωνικούς παράγοντες, στηρίζεται σε 2 διαφορετικά αφηγήματα, σε 2 διαφορετικά πλαίσια κατανόησης της βίαιης συμπεριφοράς των ανηλίκων. Το ένα θέλει τον ανήλικο να είναι ένα αγνό και αθώο πλάσμα, το οποίο όπως μεγαλώνει σιγά σιγά έρχεται σε επαφή με αμαρτήματα και δράματα και όλα τα κακά της ανθρώπινης εξέλιξης και σιγά σιγά υφίσταται τραύματα και διάφορες άλλες δυσμενείς μεταβολές συμπεριφοράς. Το άλλο αφήγημα είναι το αντίθετο. Θέλει τον ανήλικο σαν ένα ανθρώπινο όν, το οποίο ξεκινά την πορεία του στη ζωή
χωρίς ηθικές παραμέτρους καλοσύνης ή κακίας και βλέπει τον άνθρωπο να μεγαλώνει και σιγά σιγά με την ανάπτυξή του, με την αγωγή, να αποκτά μια ηθική στάση. Δηλαδή το ένα αφήγημα βλέπει ότι ο άνθρωπος ξεκινά και αυτό το οποίο χρειάζεται είναι, επειδή είναι αγνό στην αρχή του, είναι να αποτραπούν όσοι ενδεχομένως θα μπορούσαν να το θίξουν. Το δεύτερο αφήγημα, το οποίο ρίχνει το βάρος στην αγωγή, βλέπει την εξέλιξη να μην στηρίζεται σε αποτρεπτικά μέτρα, αλλά να έχει μία ανάγκη να στηριχτεί σε θετικά μέτρα, στην αγωγή, σε θετικές παρεμβάσεις, προκειμένου ο ανήλικος να είναι ένα άτομο και κοινωνικά λειτουργικό και ηθικό απέναντι στους άλλους και ευτυχισμένο. Βέβαια το πιο από τα δύο αφηγήματα επικρατεί είναι ένα θέμα κειμενόμενο μέσα στην ιστορία. Νομίζω ότι αυτό το οποίο έχει ενδιαφέρον είναι οπωσδήποτε να προσέχουμε τους παράγοντες και τους δείκτες αυτής της εξέλιξης. Από την αρχή σήμερα οι ομιλήτριες, ο ομιλητής, οι ομιλήτριες που ήταν οι περισσότερες μίλησαν και ανέλυσαν τις ανάγκες οι οποίες υπάρχουν για καταγραφή δεδομένων τα οποία μας επιτρέπουν να καταλάβουμε καλύτερα το φαινόμενο. Και βεβαίως η κυρία Κουφονικολάκου κυρίως επισήμανε όχι πεπραγμένα, αλλά ελλείμματα, ωστόσο όλες αυτές οι επισημάνσεις κινούνται στην ίδια κατεύθυνση και στον ίδιο στόχο. Το να φανεί πόσο σημαντική είναι η πρόληψη μέσω της καταγραφής δεδομένων και των παρεμβάσεων. Έτσι λοιπόν και ο ίδιος, κυρίως στην πρόληψη θα προσπαθήσω να ρίξω το βάρος των όσων έχω να σας πω. Πιο σύντομα θα αναφερθώ στην καταστολή και πιο συνθετικά. Καταρχήν νομίζω ότι αν κάποιοι έχουν την αίσθηση ότι σήμερα το φαινόμενο της κακοποίησης των νέων και της επιθετικότητας επίσης των νέων έχει έξαρση, πρέπει να προσέξουν περισσότερο ότι κείμενα τα οποία περιέγραφαν την κακοποίηση ανηλίκων αλλά και τη συμμετοχή ανηλίκων ως δραστών σε μια βία συμπεριφορά υπάρχουν πολλά ήδη από την εποχή του Μεσοπολέμου. Το φαινόμενο δεν είναι νέο. Θα έλεγα μάλιστα ότι κείμενα ειδικά του Μεσοπολέμου, τα οποία αναφέρονται στην νεανική παραβατικότητα και εγκληματικότητα, παρουσιάζουν μια εικόνα ζωφερή, ίσως ζωφερότερη και αυτή την οποία βρίσκουμε σε κείμενα τα οποία επακολουθούν. Έχοντας κάνει διάφορες διαδρομές στην βιβλιογραφία και ο ίδιος, έχω επισημάνει διάφορα κείμενα του Μεσοπολέμου. Ένα-δυο μου φάνηκαν πιο γλαφυρά και πιο εύληπτα, γι' αυτό και έχω συγκρατήσει δύο κείμενα από αυτά και θα σας διαβάσω μικρά αποσπάσματα. Το ένα είναι ένα μελέτημα δικαστή και εισαγγελέως του Μεσοπολέμου, γραμμένο το 1929, το οποίο αναφέρει η χαρτοπεξία, ο αλκοολισμός, η κοινωνική απάτη είναι δώρα, με τα οποία εμείρε προσέρχονται εις το λίκνον των νέων πλαστών μας. Η ευφυΐα και το πνεύμα δημιουργούν κακούργους εν τη επιτυχία, αυτόχερας εν τη αποτυχία και στιγματίζουν ή θάπτουν την τιμήν ή την ευτυχία της οικογενείας. Και παρακάτω, από ετών διαμαρτύρομαι δια των προσεγγίζοντα κίνδυνων του εκφυλισμού, όσις έχει την ρίζαν του στην νεαράν ηλικίαν. Αυτό είναι το ένα κείμενο. Το δεύτερο, μονογραφία εισαγγελέως και πάλι, που αναφέρεται στην παιδική εγκληματικότητα, αναφέρει ο εισαγγελέας «Εν θλιβερόν γεγονός μη έκαμεν βαθυτά την εντύπωση αμέσως με την άφηξή μου εις Θεσσαλονίκη. Πρόκειται περί των σμηνών των αλυτοπαίδων,
τα οποία είχαν αποβεί τρομερά μάστιξ δια την Μακεδονική πρωτεύουσα. Το μάτι των ζωηρών και ακίνητων ανίχνευε προς ανέβραση ή ουδήποτε αντικειμένου, το οποίο έσπευδον να κλέψουν. Ασχέτως προς την ικτρότητα την οποία παρουσίαζε το θέαμα, το οποίο αποτελούσε και προσβολή του πολιτισμού της Δευτέρας Πόλεως του κράτους, ήσαν απειράριθμα τα κρούσματα μικροκλοπών, λοποδυσιών και διαρρήξεων ακόμη, κατά προτίμηση περιπτέρων, τα οποία σημειούνται καθημερινώς με δράστας αυτούς τους αλυτοπέδας. Μεταπολεμικά, το φαινόμενο της βίας κατά των ανηλίκων και της βίας των ανηλίκων έγινε πιο σύνθετο. Οπωσδήποτε, το 1950 που συντάχθηκε ο ποινικός κώδικας, ο κώδικας Χωραφά, έπνεαν διάφορα πνεύματα, μέσα στα οποία και αυτά του φιλελευθερισμού, τα οποία φιλοδοξούσαν να αντιμετωπίσουν το φαινόμενο της νεανικής βίας και παραβατικότητας με τη μικρότερη δυνατή προσφυγή στην ποινή και στον εγκλισμό. Έτσι λοιπόν ο ποινικός κώδικας αναπτύχθηκε ως ένα νομοθέτημα το οποίο ήταν επίοικες και ήθελε να στηριχτεί σε μεγάλο βαθμό στην διαπαιδαγώγηση και όχι στα ποινικά μέσα. Ο ποινικός κώδικας άντεξε για πολλά χρόνια. Όντως η εφαρμογή του δεν έστελνε πολλούς νέους στις φυλακές κρατουμένων για πάρα πολλά χρόνια και οι ρυθμίσεις του, διασφαλίζοντας μια σύνθεση μέτρων θεραπευτικών και κοινωνικών με μέτρα τα οποία ήταν καθαρά κατασταλτικά, φαινόταν ότι οδηγούσε σε μια ισορροπημένη κατεύθυνση. Συνεχιζόταν βεβαίως το φαινόμενο της εγκληματικότητας των ενηλίκων, χωρίς όμως να έχουμε μια έξαρση της κατασταλτικής πολιτικής η οποία έχει παρενέργειες. Αυτό το πνεύμα επίοικιας και έμφαση στη διαπαιδαγώγηση, το οποίο σας περιγράφω για την μεταπολεμική περίοδο, οπωσδήποτε είχε αποτυπωθεί και σε διεθνείς συμβάσεις, είναι ευρύτερα γνωστές και στους κανόνες του Πεκίνου του ΟΗΕ, σε οδηγίες Συμβουλίου της Ευρώπης, Ευρωπαϊκής Ένωσης, και είναι ευρύτερα γνωστό ότι οδηγούσε σε αυτή την κατεύθυνση. Ομαλά αυτή η εξέλιξη οδήγησε στον ποινικό κώδικα τον αναμορφωμένο του 2019, που ενσωμάτωνε αυτή την ανάγκη συνδυασμού διαπαιδαγώγησης και ποινικής κύρωσης. Αυτό το οποίο ήταν σαφές από την εμπειρία πια ήταν ότι καθώς φαινόταν τα μέτρα τα οποία απευθύνονταν στους ανηλίκους, τα ανοιχτά ήταν πιο αποτελεσματικά από τα μέτρα τα κλειστά. Δηλαδή, η πιθανότητα της υποτροπής ήταν πολύ πιο αυξημένη στην περίπτωση των κλειστών μέτρων από ότι στην περίπτωση των μέτρων τα οποία επέτρεπαν την ελευθερία διαβίωση. Αυτή η εξέλιξη φαίνεται ότι έχει αρχίσει να ανατρέπεται. Πρόσφατα είχαμε νέα μέτρα θεσμικά που αφορούν τους ανηλίκους και τα οποία... Μάλιστα. Λοιπόν, τα τελευταία λίγα χρόνια έχουμε το φαινόμενο της εμφάνισης νέων αυστηρών κυρώσεων για τους ανηλίκους και μάλιστα με έναν τρόπο πολύ ευρύ και πολύ απότομο. Δηλαδή, να σας δώσω ως παράδειγμα την ρύθμιση η οποία θα είναι μάλλον περισσότερο αποτελεσματική κατασταλτικά. Φαίνεται ότι η διεύρυνση των κριτηρίων με βάση τα οποία μπορεί να επιβληθεί
κλειστό μέτρο, ποινικός σοφρονισμός όπως λεγόταν παλαιότερα, σήμερα κράτηση σε ειδικό κατάστημα νέων, διευρύθηκε τόσο πολύ, πλέον κάλυψε όλα τα πλημελήματα, ώστε πολύ μεγαλύτερο ποσοστό της παραβατικής συμπεριφοράς των ανηλίκων πλέον να αντιμετωπίζει το φάσμα του εγκλισμού. Έχω υπόψη μου ότι στο τελευταίο χρόνο και μόνο η αύξηση του πληθυσμού των κρατουμένων ανηλίκων στην Ελλάδα φτάνει το 300%. Αυτό σας το ανακοινώνω. Μου φαίνεται ότι το ποσοστό αυτό αύξησης δημιουργεί πάρα πολλούς κινδύνους. Εγώ ολέθριο θα το ονόμαζα, του αριθμού των κρατουμένων ανηλίκων στην Ελλάδα. Νομίζω ότι στοιχεία θα εισφερθούν συγκεκριμένα στην απογευματινή συνεδρίαση που θα ακούσετε ειδικούς, όπου θα ακούσετε ειδικούς ομιλητές, και έτσι δεν επεκτείνομαι περισσότερο. Βεβαίως, πέρα από τις εξελίξεις θεσμικές, το φαινόμενο επηρεάζεται και από τις κοινωνικές εξελίξεις, όπως αυτό είναι αυτονόητο. Στην εποχή μας, οπωσδήποτε έχουμε φαινόμενα όπως η φτώχεια, η αύξηση του αριθμού των ξένων και των κοινωνικά αποκλεισμένων γενικά, η ανεργία των νέων και των οικογενειών τους, η απορρίθμιση των δημόσιων κοινωνικών δομών, καθώς και η διάδοση των ναρκωτικών. Όλα αυτά τα φαινόμενα εντάσσονται σε ένα κατάλογο αντιξοοτήτων της νεότητας. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι η εποχή μας φαίνεται ότι έχει ένα τέτοιο κοινωνικό ρυθμό, ώστε ευνοεί τον κοινωνικό αποκλεισμό. Σε παλαιότερες εποχές ίσως ευνοούσε την ενσωμάτωση των αλλοδαπών και των νέων και των φτωχών, προκειμένου να εργάζονται και να μπορούν να συμμετέχουν και σε διοικητικές ακόμη δραστηριότητες. Σήμερα πια φαίνεται ότι το φαινόμενο το οποίο κυριαρχεί στο κοινωνικό πεδίο δεν είναι η ενσωμάτωση, αλλά ο κοινωνικός αποκλεισμός. Έχουμε μια αλλαγή μοντέλου. Αν το σκεφτούμε με τους όρους, με τα μοντέλα τα παλιά του Λεβί Στρός, τα οποία και η εγκληματολογία σήμερα ακολουθεί σε μεγάλο βαθμό. Ο Γιάνγκ, ο δικός σας ο Σεράσης, επίσης έχει προσέξει πολύ αυτήν την εναλλαγή. Έτσι σήμερα λοιπόν είμαστε σε μια αρκετά δύσκολη κατάσταση σε ό,τι αφορά την κοινωνικότητα των ανηλίκων. Υπάρχουν δηλαδή ανήλικοι, ιδιαίτερα όσοι έχουν περάσει από σοφρονιστικά καταστήματα, έχουν κλειστεί για ένα διάστημα, ή όσοι είναι παιδιά προσφύγων, και πολλές φορές παιδιά προσφύγων οι οποίοι δεν έχουν νόμιμη διαμονή στη χώρα, αυτά τα παιδιά τα οποία δεν έχουν καμία προοπτική κοινωνικής ένταξης. Τη μόνη προοπτική κοινωνικής ένταξης τους την δίνουν οι συμμορίες. Αυτό είναι η μεγάλη κοινωνική ήττα. Ένα παιδί να μπορεί να επιβιώσει σε μια κοινωνία εάν απευθυνθεί στις συμμορίες που διακινούν ναρκωτικά ή έχουν οποιαδήποτε άλλη δραστηριότητα, και να μην έχει δυνατότητα καμία ένταξης εάν απευθύνεται σε δομές οι οποίες είναι νόμιμες, δημόσιες. Τέλος πάντων, νομίζω ότι αυτή περίπου είναι η εικόνα, μια γενική εικόνα της καταστολής της νεανικής παραβατικότητας και της βίας κατά των ανηλίκων σήμερα. Θα ήθελα οπωσδήποτε περισσότερο, για να δικαιολογήσω και τον τίτλο, να αναφερθώ στην πρόληψη. Είναι ιδιαίτερο σημαντικό ότι στους χαιρετισμούς προηγουμένως ακούσαμε ότι υπάρχουν κάποια πεπραγμένα σε αυτή την κατεύθυνση και ότι υπάρχουν και σοβαρά ελλείμματα, όπως είπε η κυρία Κοφωνικολάκου, σε αυτή την κατεύθυνση. Βέβαια, όσοι μιλούν για πεπραγμένα και η ομιλία για ελλείμματα, οπωσδήποτε εμπνέονται από την ίδια
ελπίδα, από το ίδιο όνειρο ότι μπορεί αυτή η κατάσταση να βελτιωθεί και ο καθένας επισημαίνει ότι μπορεί προκειμένου να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε το φαινόμενο και στο μέλλον. Θα ήθελα λοιπόν, σε ό,τι αφορά την προσπάθεια πρόληψης, να επικεντρωθώ σε ένα θέμα. Δεν θα προσπαθήσω να δώσω μια γενική εικόνα με συντομία, αλλά ένα βασικό πρόβλημα πρόληψης το οποίο υπάρχει, το οποίο θα επιχειρήσω να δω κάπως αναλυτικότερα, γιατί πιστεύω ότι είναι πολύ σημαντικό στην εποχή μας. Η εισαγωγή μου σε αυτό θα γίνει με δύο παραδείγματα. Το πρώτο, ο δημοσιογράφος και ο ειδικός, η ειδική, εμφανίζονται στην οθόνη της τηλεόρασης να κατακρίνουν την νεανική βία, σχολιάζοντας μια επίκαιρη είδηση με σχετικό θέμα. Γνωστό το σκηνικό σε όλους σας από την τηλεόραση ή από το διαδίκτυο. Η εικόνα δείχνει σε ένα ευδιάκριτο μέρος της οθόνης κάποια παιδιά να χτυπιούνται ανηλαιώς. Δεν μπορείς πάντα να καταλάβεις αν η εστίαση του ενδιαφέροντος του θεατή επιχειρείται να γίνει προς την κατεύθυνση των δραστών ή προς την κατεύθυνση του θύματος με συμπαράσταση και ενσυναίσθηση. Τα μηχανάκια της επεξεργασίας όμως έχουν ανακαλύψει πως όταν η είδηση περιλαμβάνει και εικόνα εφηβικού ξυλοδαρμού, τότε η θέασή της από το κοινό διαρκεί περισσότερο. Επομένως, η πλατφόρμα επαναλαμβάνει και ξανά επαναλαμβάνει το βίαιο θέμα. Μιλά ο μιλητής και από πίσω η εικόνα 1, 2, 3 φορές πέφτει ξύλο. Ενώ ταυτόχρονα ο παραγωγός έχει ξεπληθεί από οποιαδήποτε ευθύνη αναπαραγωγής της βίας, υπερβολής της βίας, αφού ο παραγωγός έχει καλέσει και τον ειδικό, έχει και ο ίδιος συνονοηθεί, μπορεί να είναι και ο ίδιος και δημοσιογράφος, και αναπτύσσει έναν λόγο ο οποίος είναι κατά της βίας. Παράδειγμα δεύτερο. Είναι υποθετικό, αλλά νομίζω αρκετά στερεότυπο. Μου αρέσει, γενικό είναι, μην κοιτάτε που το λέω πρωτοπρόσωπα, μου αρέσει να βλέπω βιντεάκια με γατιά που μαλώνουν. Η πλατφόρμα, το YouTube, το TikTok, που μου στέλνει βιντεάκια να βλέπω, το ανακαλύπτει. Ανακαλύπτει δηλαδή ότι όταν το βιντεάκι έχει γατιά που μαλώνουν, εγώ μένω περισσότερη ώρα στην θέαση. Καταλαβαίνοντας αυτή την προσωπική μου προτίμηση και προσήλωση, αρχίζει να μου διοχετεύει συχνά βιντεάκια με γατιά, έτσι ώστε να προσέχω περισσότερη ώρα και τις παράπλευρες διαφημίσεις που συνοδεύουν και εισέρχονται, θέλω δε θέλω, στην εμβέλεια του βλέμματος αλλά και της προσοχής μου. Έτσι, το κέρδος της πλατφόρμας, του διαφημιστή και του διαφημιζόμενου είναι μεγάλο, διότι αυξάνεται και η πιθανότητα, βλέποντας εγώ τις διαφημίσεις που συνοδεύουν το κύριο θέμα, να καταναλώσω τα προϊόντα τους. Κοιτάξτε, είναι κοινό μυστικό ότι η εικόνα είναι πιο αποτελεσματική για την παραγωγή παραδειγματισμού και συμπεριφορών σε σχέση με τον λόγο, και μάλιστα τον ορθό λόγο ή τον κατηχητικό λόγο, τον συμβουλευτικό λόγο. Χαρακτηριστικό της μάθησης μέσω της τεχνητής νοημοσύνης αποτελούν η υποτίμηση έως και την πλήρη παράκαμψη της αιτιολογίας και των εξηγήσεων και η αντιστρόφως ανάλογη στήριξη της κατανόησης και της απομνημόνευσης σε εικόνες και συσχετισμούς, συνειρμούς, associations, correlations, και τα δύο οδηγούν σε μιμητισμό. Ως δικαιολογία για την υποτίμηση της αιτιολογίας ή γενικά της τεκμηρίωσης ή της όποιας εξήγησης προβάλλεται με ειλικρίνεια
ότι κατά την επεξεργασία των δεδομένων πολλές φορές ζυμώνεται ένας τεράστιος αριθμός τους, πολλά μεγάλα δεδομένα και πολύπλοκα, και η καταγραφή σκεπτικών για την παραγωγή των προϊόντων της τεχνητής νοημοσύνης είτε γίνεται αδύνατη λόγω της πολυπλοκότητας, είτε θα οδηγούσε σε τόσο χρονοβόρες διαδικασίες, και μάλιστα θα έπρεπε και αναδρομικά κάποιος να μπορεί να δει ποιο σκεπτικό οδήγησε στο μήνυμα, τόσο χρονοβόρες διαδικασίες που θα χανόταν τελείως η ταχύτητα, που όμως είναι το χάρισμα, η ωφέλεια από την ύπαρξη της τεχνητής νοημοσύνης. Ο άνθρωπος λοιπόν έτσι συνηθίζει να μαθαίνει, να καταλαβαίνει και να αποφασίζει ανακλαστικά, ανατρέχοντας, ακόμη και με υποσυνείδητα ερεθίσματα, τα οποία αναγράφονται στον κανονισμό για την τεχνητή νοημοσύνη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, σαμπλίμινα υποδόριες τακτικές αποστολής μηνυμάτων και άλλα σχετικά, dark patterns κτλ. Μαθαίνει λοιπόν κυρίως με εικόνες. Ο όρος της τεχνολογίας σήμερα είναι patterns. Θα ήθελα να μην χρησιμοποιώ αγγλικές λέξεις, θα χρησιμοποιώ μόνο ελληνικές. Η δυσκολία μας στη μετάφραση του pattern εδώ είναι στο ότι στη χώρα μας χρησιμοποιούμε πολλές λέξεις για την απόδειση του όρου pattern. Δηλαδή, άλλος λέει μοτίβο, άλλος λέει εικόνα απλώς, άλλος λέει τύπος ή στερεότυπο. Δεν έχουμε συνεννοηθεί, γι' αυτό θα μου επιτρέψετε αυτή την αγγλική λέξη pattern να την κρατώ. Αυτό πλασάρει το διαδίκτυο και η τηλεόραση, pattern βίας μεταξύ ενηλίκων. Κοιτάξτε, υπάρχει και κάτι χειρότερο μάλιστα από αυτό το οποίο σας περιέγραψα με το ένα από τα δύο παραδείγματα. Εκεί αναφέρθηκα σε μία αντιφατικότητα ανάμεσα στο μήνυμα το συμβουλευτικό, το αναλυτικό του ειδικού ο οποίος μιλάει, και στο μήνυμα της εικόνας, η οποία είναι η βία που οδηγεί, όπως γνωρίζουμε, σε παραδειγματισμό. Υπάρχουν και μηνύματα, βεβαίως, στα οποία συναντά κανείς μόνο το μήνυμα της βίας, χωρίς την κατήχηση. Αναφέρομαι και σε καρτούνες ακόμα, μπορεί να δει κανείς σκηνές βίας, οι οποίες δεν συνοδεύονται με οποιοδήποτε υπομνηματισμό, και σε άλλες περιπτώσεις, όχι μόνο στο διαδίκτυο, ακόμη και σε περιπτώσεις ψυχαγωγίας κλπ. Και βέβαια, εκτός από τη διαδικτυακή εικόνα με το βίντεο, συναντούμε και τις φωτογραφίες, συναντούμε και τον λόγο ορισμένων τράπερς κλπ. Ένα αμυντικό επιχείρημα απέναντι στην κριτική για την ακόλυτη ανάπτυξη δηλαδή έχει αφαιθεί χωρίς ιδιαίτερο έλεγχο η ανάπτυξη εικόνων βίας από το διαδίκτυο και την τηλεόραση με ένθετα στις ειδήσεις. Μια άμυνα λοιπόν του συστήματος απέναντι σε αυτή την χαλαρότητα της αντιμετώπισης είναι ότι είναι ένα φαινόμενο το οποίο οφείλεται στην απότομη είσοδο της νέας τεχνολογίας, για το οποίο ακόμη δεν έχουν αναπτυχθεί άμυνες. Στην πραγματικότητα δεν υπάρχει κανένας ευνηδιασμός από το φαινόμενο αυτό, διότι μπορεί στην νέα τεχνολογία να οφείλεται η ένταση του φαινομένου και η ταχύτητα διάδοσης, αλλά το φαινόμενο του μιμητισμού είναι πανάρχαιο. Και για να μην μείνω με μία λέξη μόνο, θα ήθελα να πω ότι αυτό το οποίο σήμερα ισχυριζόμαστε ότι δεν το προσέξαμε πολύ μέχρι σήμερα, και γι' αυτό έχουμε θεσμούς που να τιμωρούν τον λόγο μίσους ή τον ρατσιστικό λόγο κτλ. Αλλά δεν έχουμε αναπτύξει ιδιαίτερα θεσμούς που να αποκλείουν το βίαιο-οπτικό περιεχόμενο. Αυτό οφείλεται στο ότι δεν ήμασταν προετοιμασμένοι απέναντι στην έκρηξη που υπάρχει τώρα με το διαδίκτυο. Το φαινόμενο ήταν γνωστό ανέκαθεν. Και δεν αναφέρομαι μόνο στη λαϊκή σοφία ότι
η εικόνα, το κακό παράδειγμα, η εικόνα που παραδειγματίζει κλπ. Αναφέρομαι και στην επιστήμη και στη φιλοσοφία από αρχαιοτάτων χρόνων. Το ξέρετε ότι ο Αριστοτέλης, ο Επίκουρος, μέχρι και ο Μάρκος Αβρίλιος αργότερα ως Επικούριος, όλοι τους είχαν περιγράψει το pattern ως τον τρόπο με τον οποίο ο άνθρωπος προσαρμόζει και αναπροσαρμόζει τη συμπεριφορά του. Ο Αριστοτέλης αναλυτικότερα το έλεγε από όλους ότι ο άνθρωπος από τις εμπειρίες σχηματίζει μνήμη, η μνήμη οδηγεί στην παραγωγή μιας εικόνας και αυτή η εικόνα χρησιμεύει προκειμένου να μπορεί να κατανοεί τα νέα ερεθίσματα, τις νέες πληροφορίες και ανάλογα να δρά. Αυτός είναι ο μηχανισμός της μάθησης όπως τον περιγράφει ο Αριστοτέλης. Και είναι χαρακτηριστικό ότι εμείς μεν ψάχνουμε να βρούμε λέξη για να μεταφράσουμε το pattern. Ο Αριστοτέλης όμως και οι υπόλοιποι αρχαίοι φιλόσοφοι το είχαν εντοπίσει και το αποδίδανε με μία λέξη. Άλλαζε η λέξη με τα χρόνια, με τους αιώνες, αλλά ήταν μία. Ο Αριστοτέλης μιλούσε για υπόλοιψη. Το pattern το νόμιζε υπόλοιψη. Την εικόνα αυτή που αποτυπώνεται στη μνήμη. Ο Επίκουρος το ίδιο το έλεγε πρόληψη. Στον Μάρκο Αβρίλιο, επειδή μου φάνηκε ενδιαφέρον το θέμα, να υπάρχει και μια ας πούμε παρουσία και μέσα στον χρόνο αυτής της σύλληψης του pattern που οδηγεί στη διαμόρφωση της συμπεριφοράς, ο Μάρκος Αβρίλιος το ονομάζει κατάληψη. Και μάλιστα έχουν περιγράψει και λεπτομέρειες για το πώς η εικόνα γίνεται τόσο επιδραστική και τόσο πολύ καταλυτική στη διαμόρφωση της συμπεριφοράς. Για παράδειγμα, επισημαίνει ο Αριστοτέλης και μπορείτε να το δείτε στο κείμενό του, νομίζω είναι στα ηθικά νοικομάχια, στην ποιητική. Μπορείτε να δείτε στο κείμενό του ότι συνδέει την ένταση του φαινομένου με την νεότητα. Λέει ότι ιδίως οι νέοι είναι αυτοί οι οποίοι διαμορφώνουν συμπεριφορά και μαθαίνουν με βάση την μίμηση και την εικόνα την οποία σχηματίζουν με τις εμπειρίες τους. Επισημαίνουν επίσης το γεγονός ότι όταν είναι φορτισμένοι συναισθηματικά οι δράστες, οι άνθρωποι, τότε ακόμη περισσότερο επηρεάζονται από αυτά τα patterns των εικόνων, από τον επηρεασμό της εικόνας, και ότι στις περιπτώσεις όπου είναι αγχωμένοι ή ότι βρίσκονται σε ιδιαίτερες καταστάσεις, δρούν με βάση το pattern. Αυτό είναι ευνόητο σε μας σήμερα. Όταν ο άνθρωπος είναι αγχωμένος ή όταν παρασύρεται από διάφορες συναισθηματικές καταστάσεις, ακόμη και στα πανηγύρια στο γήπεδο, εκεί πια πάβει να σκέφτεται λογικά. Δεν σκέφτεται με την αιτιοκρατία, με τη λογική για το τι πρέπει να κάνει, τι δεν κάνει. Εκεί σκέφτεται σχεδόν ανακλαστικά και αυτόματα. Τι κάνει? Αυτό το οποίο βγαίνει μέσα από αυτά τα οποία έχουν εμπεδοθεί μέσα του, με τα patterns τα οποία αποτυπώνονται στη μνήμη περισσότερο από ότι ο ορθός λόγος, με αποτέλεσμα να είναι και περισσότερο επιδραστικά. Και βεβαίως όλη αυτή η λειτουργία δεν είναι μόνο αποτυπωμένη μόνο σε αρχαία κείμενα, την έχουμε συναντήσει και αργότερα και με τον Σκίνερ που ανέπτυξε τόσο πολύ την συμπεριφορική. Και έτσι νομίζω ότι πρέπει να προσέξουμε ότι το φαινόμενο αυτό, το γεγονός ότι δεν προσελκύει την προσοχή ώστε να αντιμετωπιστεί, η παραγωγή των εικόνων οφείλεται στο ότι η δημιουργία αυτής της διαδικασίας και αλληλουχίας, δηλαδή συλλογή εικόνων, επεξεργασία και δημιουργία ενός pattern, παραγωγή στην επόμενη φάση ενός προφίλ, δηλαδή ενός στερεοτύπου το οποίο είναι επιδραστικό. Όλα αυτά τα οποία γίνονται σήμερα, τα οποία τα βλέπουμε να αναπτύσσονται στο διαδίκτυο, έχουν και μία στόχευση η οποία είναι συστημική και επικίνδυνη.
Όταν υπάρχει προφίλ και δημιουργείται με όλη αυτή τη διαδικασία, υπάρχει και ένα τέταρτο στάδιο, το οποίο συνήθως ακολουθεί συστημικά. Το τέταρτο στάδιο είναι η χειραγώγηση, διότι το προφίλ είναι πρόβλεψη συμπεριφοράς. Και όποτε υπάρχει πρόβλεψη, η οποία μπορεί να είναι οικονομική και να αφορά τον καταναλωτή, μπορεί να είναι όμως και πολιτική και μπορεί να είναι και κοινωνική και να αφορά την αστυνομία ή τους άλλους θεσμούς. Όποτε υπάρχει πρόβλεψη, μπορεί να υπάρχει και χειραγώγηση. Και επειδή εδώ φαίνεται ότι υπάρχει ενδιαφέρον για αυτή την χειραγώγηση, γι' αυτό το λόγο όλο αυτό το σύστημα παραγωγής εικόνων και αναπαραγωγής βίας μέσω αυτών των εικόνων φαίνεται ότι αναπτύσσεται ακόλυτα. Επίσης, να σας πω, δεν είναι μόνο ο Σκίνερ, ακόμη και νεότερες έρευνες, οι οποίες πλέον λαμβάνουν υπόψη τους το διαδίκτυο και την τεχνολογία του και τον τρόπο του, επισημαίνουν το φαινόμενο το ότι η συμπεριφορά και η βία συμπεριφορά κατεξοχήν μαθαίνεται και αναπαράγεται μέσω συνειρμών και όχι μέσω του ορθού λόγου. Γίνεται λόγος για γνωστική συσχέτιση, cognitive associationism ή neo-associationism είναι η θεωρία στον χώρο κυρίως της γνωστικής ψυχολογίας που αναφέρεται σε αυτό το φαινόμενο της παραγωγής συμπεριφορών μέσω των συνειρμών και των συσχετισμών. Η δυναμική του είναι τεράστια. Έρευνα μεγάλης εκτάσεως που έχει γίνει στις Ηνωμένες Πολιτείες έχει καταγράψει ότι τα παιδιά παρακολουθούν κατά μέσο όρο 4 ώρες το 24ωρο τηλεόραση και ότι το περιεχόμενο το οποίο παρακολουθούν είναι κυρίως βίαιο. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα ότι αποκτούν ανοσία ή ένα είδος παγώματος απέναντι στη φρίκη της βίας και την αποδέχονται ως κατάλληλο τρόπο ώστε να λύνονται τα προβλήματα ή την μιμούνται ακόμη και χωρίς οποιαδήποτε συνειδητή αποδοχή. Τελειώνω. Το φαινόμενο αυτό λοιπόν δείχνει ότι και ο τιμωρητισμός, ο οποίος παρέχει το μήνυμα ότι μέσω της σκληρότητας μπορούμε να έχουμε έλεγχο του φαινομένου, οδηγεί και αυτός με τη σειρά του στο μήνυμα ότι η βία κάποτε είναι λύση και μπορεί να παραγάγει τον μιμητισμό. Κλείνω λοιπόν. Στην περίπτωση της βίας των ανηλίκων, η τιμωρία μοιάζει εργαλείο μονοσήμαντο και αποτελεσματικό, αλλά δεν είναι. Μπορεί να παραγάγει πρόληψη, αλλά και πρόκληση βίων συμπεριφορών μέσω του προκαλούμενου κοινωνικού αποκλεισμού, καθώς και μέσω της μίμησης της τιμωρητικής συμπεριφοράς. Η προληπτική πολιτική θα μπορούσε να είναι πολύ πιο αποτελεσματική, ωστόσο αυτή ακριβώς η προσπάθεια ανάσχεσης της εικόνας συνήθως παρακάμπτεται και αυτό δείχνουν τα παραδείγματα στα οποία αναφέρθηκα. Σας ευχαριστώ πολύ για την υπομονή σας. Ευχαριστώ πολύ.